Traveling the road less known is where I wanna be. My compass directing, electing an open road with golden trees. But there's an old man in need on the ground. I try not to make a sound. He holds out his hand as I walk away. I hear him say, please don't be a stranger in my place. Please don't be a stranger in my place, yeah. Traveling, I come to a tavern for a moment. Για εσάς που ψάχνετε το ιδανικό γοβάκι πέδιλο ή πιπτού, η Divina είναι η εταιρεία που εξειδικεύεται στο καλό χειροποίητο νηφικό και βραδινό υπόδημα. Όλα τα σχέδια από την κολεξιόν της μπορούν να κατασκευαστούν σε όποιο χρώμα και υλικό επιθυμείτε, στο ύψος τακουνιού που σας βολεύει και με το στολισμό που σας αρέσει. Με τη βοήθεια της σχεδιάστριας Λίνας Ραπτοπούλου, βρείτε το ιδανικό ζευγάρι που ταιριάζει στο πόδι σας και κάντε το παραγγελία στα μέτρα του ποδιού σας για ένα πιο άνετο αποτέλεσμα. Για το σύγχρονο άντρα, η Divina σχεδίασε τη σειρά Divina Uomo, ενώ ταυτόχρονα δημιούργησε και κολεξιόν για παπούτσια χορού Latin, Tango και Flamenco. Περισσότερα σχέδια μπορείτε να δείτε στο site www.divina.com.gr, στην επίσημη σελίδα στο Facebook Divina Shoes και από κοντά κλείνοντας ένα ραντεβού στο 210 27 71 230. What if I could see what you wanted me to see? Come on and show me.